Ρε κατάσταση. Κρούσουν τα σπίτια νέσι. Δεν υπάρχει τίποτε. Αφήκαν τα ούλα να καούν. Αφήκαν τα ούλα. Δεν υπάρχει ένα πυροσβεστικό ρε παιδιά. Ένα πυροσβεστικό όχημα. Κατοικημένη περιοχή. Μια ολόκληρη περιοχή καύκεται και δεν υπάρχει ένα πυροσβεστικό όχημα. Δεν υπάρχει τίποτε. Αφήκαν ούλα τα σπίτια τους ανθρώπους να καούν. Δεν υπάρχει τίποτε μες στο κράτος. Έτους δαμέ. Έτους. Κοιτάξτε τι κάνουν. Κοιτάξτε τι κάνουν. Παρκαρισμένο το πυροσβεστικό στην πάντα και ούλα καύκονται. Παρκαρισμένο δάμε στην είσοδο και καύκονται ούλα. Κατάσταση.